Μόνο θα βάζει και εμένα. Στρίψω, Γιάννη. Γιάννη, στρίψω. Κάτσε κουράστηκα, δεν μπορώ άλλο. Εδώ βλέπουμε το καθάρισμα του περάσματος. Καθάρισε, Ήθελα να περάσουμε. Ναι. Και όρθιοι θα περάσουμε, μη σου πω. Καλά, δεν μας καρφωθεί τίποτα στο κεφάλι. Και ναι! Κατ. Το καμίδι με κάρφωσε. Έλα. Μαλάκα. Πρώτου. Ναι. Πω μαλάκα. Πέντο. Ωραίος. Μαλάκα. Θεϊκό. Άνοιξε όλο, τελείως. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Τίποτα παρέλαση. Συνεχίζουμε το μονοπάτι να γαμάει. Ούτε δέντρο μας σταματάει. Προσοχή στα παλούκια. Παίρνουμε το πρώτο. Έλα. Άντε ψηλέ, περνάει. Είναι. Βγάλει τα χέρια και περνάει. Ακόμα τα χέρια έχω. Τώρα περνάει, μπράβο ρε φίλε. Σωστός. Κόλλιαζε ο πληρών το ξεμούνια, είχε σπίτι που ήτανε. Περνάει, Πρέπει να περάσω κι εγώ, κλείνω.